Αρχηγέ, το φέραμε. Τι είσαι? Σε σαν να την αρχηγέ σειρά. Δεν ξέρω. Μίλα. Δεν ξέρω. Θα μιλήσεις κουλίκι. Δεν ξέρω τίποτα. Ποιοι είναι οι συνεργάτες σου? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τίποτα. Εμείς θα ελευθερώσουμε την Ελλάδα. Νομίζεις ότι εδώ θα σε σώσουνε? Οι Έλληνες θα με σώσουνε. Οι Έλληνες θα με σώσουνε. Ζήτω η Ελλάδα. Ζήτω η... Κάσε! Πάρτε τον. Εντάξει. Όχι. Όχι. Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι ο Ρουφιάνος? Πάρτε τον. Σε σώσαμε, φίλε! Ποιοι είστε? Οι Κομμάντος, οι επίλεκτοι. Θα το γαμίσουμε τη διαθήκη. Ναι ρε, αυτός πυροβολήσει. Ήρθα και το πήρα. Δεν μπορούσα να κάνω τίποτα. Ποιον? Τον Όμηρο. Καλά είστε βλάχες όλοι! Τον αφήσατε έτσι και έφυγε! Φύλλα! Φύλλα! Δεν έχεις να πεις τίποτα,